Σας καλωσορίζω στη σειρά μαθημάτων που θα κάνουμε μέσω βίντεο, τα οποία θα βρίσκεται ανερτημένα στο YouTube και τα οποία θα εντοπίζετε στη διεύθυνση που θα σας δώσω μέσα στην τάξη. Η σημερινή ενότητα είναι η ενότητα 7 από το σχολικό μας βιβλίο, ενότητα η οποία αναφέρεται στη φιλική εταιρεία. Να πω προκαταβολικά ότι κάθε ιστορικό θέμα που εξετάζουμε έχει πολύ μεγάλο βάθος, έχει πολλές διαστάσεις, τις οποίες σε καμία περίπτωση δεν σκοπεύουμε εμείς να εξαντλήσουμε. Ο δικός μας στόχος είναι να εστιάσουμε την προσοχή μας στο κείμενο του σχολικού βιβλίου με σκοπό να το αφομοιώσουμε και κυρίως να το κατανοήσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα. Αναφερόμενοι στη φιλική εταιρεία, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας πάντα τρία βασικά πραγματάκια. Πρώτον, είναι η οργάνωση η οποία ξεκινάει τον ένοπλο αγώνα των Ελλήνων για ανεξαρτησία, τον αγώνα του 21. Δεύτερον, είναι μια οργάνωση στην οποία θα μοιηθούν, δηλαδή θα γίνουν μέλη, μεγάλες προσωπικότητες που θα διακριθούν στον αγώνα των Ελλήνων για ανεξαρτησία, προσωπικότητες όπως ο Κολοκοτρώνης, ο Νικηταράς, ο Παπαφλέσσας, ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, ο Παλαιόν Πατρών Γερμανός και πολλές άλλες. Τρίτον, η Επανάσταση των Φιλικών στόχο έχει να ξεσηκώσει όχι μόνο τους Έλληνες, αλλά και τους υπόλοιπους βαλκανικούς λαούς σε έναν κοινό αγώνα εναντίον των Οθωμανών. Να προχωρήσουμε τώρα να δούμε το βιβλίο μας από πιο κοντά. Καταρχάς, η φιλική εταιρεία ήταν μια μυστική οργάνωση η οποία δημιουργήθηκε το 1814 στην Οδυσσό της Ρωσίας με στόχο, όπως είπαμε, να ξεσηκώσει σε ένοπλη εξέγερση τους Έλληνες και τους βαλκάνικους λαούς εναντίον των Τούρκων. Γιατί ιδρύθηκε στην Οδυσσό? Η Οδυσσός, η πόλη την οποία κυκλώνω αυτή τη στιγμή στο χάρτη, βρισκόταν τότε στη Ρωσία, σήμερα ανήκει στην Ουκρανία. Οι Έλληνες ιδρύσαν εκεί τη φιλική εταιρεία, διότι είναι στη Ρωσία, άρα μακριά από τον έλεγχο των Τούρκων, και δεύτερον, οι Έλληνες περιμένουν ότι οι Ρώσοι θα τους βοηθήσουν, θα τους συμπαρασταθούν στον αγώνα τους εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η φιλική εταιρεία δεν είναι η πρώτη οργάνωση που δημιουργήθηκε κατά τα προεπαναστατικά χρόνια. Υπάρχουν και άλλες οργανώσεις, όπως το Ελληνόγλωσσο Ξενοδοχείο στο Παρίσι ή η Φιλόμουσος Εταιρεία της Αθήνας. Αυτές όμως οι οργανώσεις δεν έχουν στόχο την ένοπλη εξέγερση, αλλά την αναβάθμιση της παιδείας των Ελλήνων και την καλλιέργεια της εθνικής συνείδησης. Ιδρυτές της φιλικής εταιρείας τους γνωρίζετε και από παλαιότερα μαθήματα. Ήταν ο Νικόλαος Σκουφάς από το Κομπότη της Άρτας, ο Αθανάσιος Τσακάλοφ από τα Γιάννενα και ο Εμμανουήλ Ξάνθος από το νησί της Πάτμου. Εδώ βλέπουμε τους ιδρυτές της φιλικής εταιρείας, έμποροι, μικροέμποροι, ο Τσακάλοφ άνθρωπος του πνεύματος, άνθρωποι οι οποίοι φλέγονται από τον πόθο να δουν την πατρίδα τους ελεύθεροι, ιδρύουν το 1814 στην Οδυσσό τη φιλική εταιρεία. Εδώ βλέπουμε το βασικό σύμβολο της φιλικής εταιρείας, στην κορυφή διακρίνουμε το σταυρό, η αναφορά στο χριστιανισμό. Οι φιλικοί προσβλέπουν στη θρησκεία, στο χριστιανισμό, ότι θα είναι μια δύναμη που θα ενώσει τους Βαλκάνιους λαούς και θα τους δώσει πίστη στον αγώνα τους. Αριστερά, με αρχικά, η ελευθερία, δεξιά ή θάνατος. Ένα σύνθημα το οποίο θα κυριαρχήσει κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης, όπως άλλωστε έγινε και με τη Γαλλική Επανάσταση. Εδώ θα σκεφτείτε για λίγο ποιες λέξεις, ποιοι όροι, ποιες χρονολογίες λείπουν από τα κενά. Θα σταματήσετε το βίντεο για να θυμηθείτε τα όσα λείπουν. Να αναφέρουμε και τις δυσκολίες που είχε να αντιμετωπίσει η φιλική εταιρεία. Πρώτη και σημαντική δυσκολία, ο ελληνισμός εκείνη την εποχή είναι διάσπαρτος σε ένα πολύ μεγάλο γεωγραφικό χώρο. Οι Έλληνες δεν ζούσαν μόνο μέσα στα όρια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, βρίσκονταν και στις μεγάλες παροικίες και τις κοινότητες του εξωτερικού, στις παραδουνάβιες ηγεμονίες, στην Οδυσσό, στη Βιέννη, στο Παρίσι. Οι φιλικοί λοιπόν πρέπει να έρθουν σε επαφή με τους Έλληνες σε μια πολύ μεγάλη γεωγραφική έκταση. Δεύτερη δυσκολία, ασφαλώς θα πρέπει να τηρηθεί απόλυτη μυστικότητα, ώστε οι ιδέες και οι στόχοι των φιλικών να μην γίνουν αντιληπτοί από την Οθωμανική διοίκηση, να μην συλληφθούν, αλλά και από τις ευρωπαϊκές απολυταρχίες. Θυμίζω ότι εκείνη την εποχή τα βασίλεια της Ευρώπης στρέφονται εναντίον της διάδοσης των ιδεών της Γαλλικής Επανάστασης, επικρατεί το πνεύμα της Ιερής Συμμαχίας, η οποία έχει ως στόχο να εγκαθιδρύσει, να εδραιώσει την απόλυτη μοναρχία σε όλη την Ευρώπη αλλά και ευρύτερα.
Εκτός όμως από τις δυσκολίες, υπάρχουν και οι ευνοϊκές προϋποθέσεις για την ανάπτυξη του έργου των φιλικών. Ποιες είναι αυτές οι ευνοϊκές προϋποθέσεις? Πρώτον, η Οθωμανική Αυτοκρατορία αντιμετωπίζει σοβαρά εσωτερικά προβλήματα. Βρίσκεται σε παρακμή. Πολλοί πασάδες, χαρακτηριστικό παράδειγμα ο Αλή Πασάς των Ιωαννίνων, στρέφονται εναντίον του Σουλτάνου, θέλουν να δημιουργήσουν δικά τους κράτη. Ο στρατός των Γενιτσάρων, το επίλεκτα σώματα τουρκικού στρατού, έχει αποκτήσει μεγάλη δύναμη και στρέφεται συχνά εναντίον του Σουλτάνου. Δεύτερη σημαντική προϋπόθεση είναι ότι έχουν ήδη διαδοθεί στην Ελλάδα οι ιδέες της Γαλλικής Επανάστασης, η ιδέα της δημοκρατίας, της ανεξαρτησίας, ιδέες οι οποίες μεταφέρονται στον ελληνικό χώρο μέσω των εκπροσώπων του νεοελληνικού διαφωτισμού, οπότε σιγά σιγά οριμάζει και στα πνεύματα των Ελλήνων το αίτημα για τη δημιουργία ανεξάρτητου ελληνικού κράτους. Να θυμόμαστε πάντα ότι κατά το πρότυπο της Γαλλικής Επανάστασης η Ελληνική Επανάσταση δεν είχε μόνο στόχο να απελευθερωθούμε από τους Τούρκους, αλλά και να εγκαθιδρύσουμε το πολίτευμα της αβασίλευτης δημοκρατίας. Το πολίτευμα δηλαδή το οποίο αποτελούσε και τον στόχο των Γάλλων επαναστατών. Να δούμε τα κενά και να σκεφτούμε ποιες λέξεις λείπουν. Σταματήστε το βίντεο. Πώς ήταν όμως οργανωμένη η φιλική εταιρεία? Η φιλική εταιρεία ήταν οργανωμένη ως μυστική συνωμοτική οργάνωση. Ακολουθούσε δηλαδή το πρότυπο άλλων μυστικών εταιριών που ήταν διαδεδομένες εκείνη την εποχή στην Ευρώπη. Χαρακτηριστικό παράδειγμα και μάλιστα πρωτότυπο παράδειγμα ήταν η Καρμπονάρη, μια συνωμοτική οργάνωση που είχε δημιουργηθεί στην Ιταλία, εδώ βλέπουμε τους Καρμπονάρους, με στόχο την ανεξαρτησία της χώρας τους και την ενοποίησή της σε ενιαίο εθνικό κράτος. Όσον αφορά τώρα τα υποψήφια μέλη της φιλικής εταιρείας, αυτούς που θέλαν να μπουν δηλαδή στην οργάνωση, αυτοί περνούσαν από δοκιμασίες, δεν μπαίναν εύκολα δηλαδή μέσα στην οργάνωση, περνούσαν δοκιμασίες με τις οποίες ελεγχόταν η πίστη και η αφοσίωσή τους στους στόχους και στις μεθόδους της φιλικής εταιρείας. Για τους παραβάτες, για εκείνους δηλαδή για τους οποίους υπήρχε υποψία ότι μπορεί να προχωρούσαν σε προδοτικές κινήσεις ή ότι δεν τηρούσαν την απαραίτητη εχεμήθεια, η τιμωρία ήταν πολύ αυστηρή, ήταν ο θάνατος. Τέλος, οι φιλικοί επικοινωνούσαν μέσω ενός κρυπτογραφικού αλφαβήτου. Γιατί? Για να μην προδοθεί η αλληλογραφία τους, εάν πέσει στα χέρια των Τούρκων, να μην μπορούν αυτοί να την διαβάσουν και να αποκαλυφθούν τα μυστικά της οργάνωσης. Εδώ βλέπουμε το κρυπτογραφικό αλφάβητο της φιλικής εταιρείας, επάνω τα γράμματα της ελληνικής αλφαβήτου και κάτω πώς μετέφραζαν στον κώδικά τους το κάθε γράμμα οι φιλικοί. Να συμπληρώσουμε εδώ ότι ο Τσάρος είχε επιτρέψει στους φιλικούς να χρησιμοποιούν το αυτοκρατορικό ταχυδρομείο της Ρωσίας για να μεταφέρουν με ασφάλεια την αλληλογραφία τους. Επίσης, να προσθέσουμε ότι η φιλική εταιρεία είχε μια ορισμένη ιεράρχηση, μια ορισμένη διαστρωμάτωση. Το κατώτερο στρώμα της φιλικής εταιρείας ήταν οι βλάμηδες, μέλη που είχαν στρατιωτική κατάρτιση. Πάνω από τους βλάμηδες βρίσκονταν οι συστημένοι, που αποτελούνταν κυρίως από μικροεμπόρους Έλληνες του εξωτερικού, δηλαδή ομογενείς. Πάνω από αυτούς βρίσκονταν οι ιερείς. Οι ιερείς έπρεπε να γνωρίζουν γράμματα και ήταν υπεύθυνοι για τη στρατολόγηση των νέων μελών, αλλά και για την προαγωγή των πιο άξιων μελών στα ανώτερα στρώματα της φιλικής εταιρείας, όπως ήταν οι αφιερωμένοι και από πάνω οι αρχηγοί των αφιερωμένων. Να πούμε ορισμένα πράγματα για την ταξική σύνθεση της φιλικής εταιρείας, για τα κοινωνικά στρώματα, δηλαδή για τις κοινωνικές τάξεις από τις οποίες προέρχονταν κυρίως τα μέλη της φιλικής εταιρείας. Αρχικά, η φιλική εταιρεία απευθύνθηκε σε πλούσιους Έλληνες εμπόρους για προφανείς λόγους, γιατί αυτοί είχαν τα χρήματα και τα οικονομικά μέσα για να χρηματοδοτήσουν την οργάνωση. Ωστόσο, οι περισσότεροι από αυτούς ήταν αρνητικοί, έτσι σταδιακά η φιλική εταιρεία αρχίζει να απευθύνεται σε ευρύτερες ομάδες του ελληνισμού, στα φτωχότερα κοινωνικο-οικονομικά στρώματα, απευθύνεται σιγά σιγά σε μικροεμπόρους και σε διανοουμένους, σε ανθρώπους δηλαδή των γραμμάτων, οι οποίοι ανταποκρίθηκαν θετικά στο κάλεσμά της. Ένα από τα προβλήματα που αντιμετώπιζε η φιλική εταιρεία ήταν και το πρόβλημα της ηγεσίας.
Την ηγεσία η φιλική εταιρεία την αποκαλούσε αόρατη αρχή. Με αυτόν τον τρόπο άφηνε να πλανάται ένα μυστήριο, να σκέφτονται τα υποψήφια μέλη και τα ίδια τα μέλη ότι πιθανώς στην ηγεσία της φιλικής εταιρείας βρίσκεται κάποια ισχυρή προσωπικότητα, ενδεχομένως ο ίδιος ο Τσάρος της Ρωσίας, με όλο το βάρος ασφαλώς της μεγάλης αυτής υπερδύναμης. Όσο ο καιρός περνούσε, οι τρεις ιδρυτές, καταλαβαίνοντας ότι τα ονόματά τους είναι άσημα, δεν είναι γνωστά δηλαδή στον ευρύτερο ελληνικό χώρο, προσπαθούν να βρουν έναν πολύ γνωστό Έλληνα για να τον αναθέσουν την αρχηγία και να διευκολύνουν έτσι τη στρατολόγηση νέων μελών. Αρχικά οι φιλικοί απευθύνονται στον Ιωάννη Καποδίστρια, τον μετέπειτα πρώτο κυβερνήτη του ελεύθερου ελληνικού κράτους. Ο Καποδίστριας τότε ήταν υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, άρα ένα πρόσωπο με μεγάλη επιρροή, με διεθνείς κύκλους και με πρόσβαση στον ίδιο τον Τσάρο. Ο Καποδίστριας δέχτηκε την επίσκεψη των φιλικών, αλλά απέρριψε την πρότασή τους να γίνει αρχηγός της φιλικής εταιρείας. Θεωρούσε ότι οι συνθήκες δεν ήταν ακόμη όριμες. Προφανώς γνώριζε ότι ο Τσάρος και η Ρωσία ως μέλος της Ιερής Συμμαχίας δεν θα προθυμοποιούνταν να βοηθήσουν την Ελληνική Επανάσταση. Έτσι, με πρόταση και με παρέμβαση του Εμμανουήλ Ξάνθου, οι φιλικοί απευθύνονται σε μια άλλη σημαντική προσωπικότητα της εποχής, τον Αλέξανδρο Υψηλάντη, ο οποίος ήταν εκείνη την εποχή υπασπιστής του Τσάρου, ανώτατος δηλαδή αξιωματικός του ρωσικού στρατού, και ο οποίος ανταποκρίθηκε με θέρμη στην πρόταση του Εμμανουήλ Ξάνθου, οπότε και ανακηρύχθηκε αρχηγός της φιλικής εταιρείας ή αλλιώς γενικός επίτροπος της αρχής. Αριστερά βλέπουμε τον Ιωάννη Καποδίστρια, τον άνθρωπο ο οποίος απέρριψε την πρόταση των φιλικών να ηγηθεί της φιλικής εταιρείας, και δεξιά τον Αλέξανδρο Υψηλάντη, ντυμένο με τη στολή του Ιερού Λόχου, για τον οποίο θα μιλήσουμε αργότερα. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, είπαμε, δέχθηκε να γίνει αρχηγός της φιλικής εταιρείας. Να δούμε τα κενά, σταματάτε το βίντεο και σκέφτεστε τι λείπει. Πώς τώρα σχεδιάστηκε η επανάσταση των φιλικών? Αρχικά οι φιλικοί είχαν πάρει την απόφαση η επανάσταση να ξεκινήσει στην Πελοπόννησο, όπου ο Αλέξανδρος Υψηλάντης θα μετέβαινε μέσω Τεργέστης, ενώ παράλληλα είχαν δημιουργηθεί και επαναστατικοί πυρήνες στην Κωνσταντινούπολη, οι οποίοι θα επιτίθονταν στον Οθωμανικό στόλο όταν δινόταν το κατάλληλο σύνθημα. Εν τέλει αυτό το σχέδιο απορρίφθηκε ως μη πραγματοποιήσιμο και η τελική απόφαση ήταν να ξεκινήσει η επανάσταση των φιλικών από τις παραδουνάβιες ηγεμονίες που βρίσκονται στη σημερινή Ρουμανία, καθώς εκεί δεν υπήρχε τουρκικός στρατός αφενός και αφετέρου βρισκόταν λίγο βορειότερα η Ρωσία, άρα και ο ρωσικός στρατός, για τον οποίο οι Έλληνες είχαν την ελπίδα ότι θα βοηθούσε. Τώρα, οι παραδουνάβιες ηγεμονίες είναι οι περιοχές που βλέπουμε στο χάρτη. Είναι η Βλαχία, που σήμερα ανήκει στη Ρουμανία, και βορειότερα η Μολδαβία, που σήμερα αποτελεί ανεξάρτητο κράτος. Οι παραδουνάβιες ηγεμονίες, τις λέμε έτσι γιατί βρίσκονται γύρω από τον Δούναβη, οι παραδουνάβιες ηγεμονίες ανήκαν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, αλλά διέθεταν σχετική αυτονομία, είχαν δηλαδή ειδικό καθεστώς. Σε αυτές μάλιστα ως ηγεμόνες ο Σουλτάνος συνήθιζε να διορίζει Έλληνες, κυρίως φαναριώτες. Έτσι λοιπόν σχεδιάστηκε ότι η επανάσταση θα ξεκινήσει από τις παραδουνάβιες ηγεμονίες. Παράλληλα είχαν προσεγγιστεί και διάφοροι Βαλκάνιοι ηγέτες. Είπαμε ότι οι φιλικοί ήθελαν να ξεσηκώσουν ευρύτερα τα Βαλκάνια σε ένα κοινό αγώνα εναντίον των Τούρκων. Ήρθαν λοιπόν σε συνεννόηση με τον ηγέτη των Σέρβων Καραγιώργεβιτς, ο οποίος μοιήθηκε στη φιλική εταιρεία, ωστόσο συνελήφθη νωρίς από τους Οθωμανούς, οι οποίοι και τον εκτέλεσαν. Άλλος ηγέτης με τον οποίο ήρθαν σε συνεννόηση φιλικοί ήταν ο Ρουμάνος Βλαντιμιρέσκου, που ήταν τοπικός ηγέτης στις ηγεμονίες και ο οποίος έλαβε μέρος στην επανάσταση, αλλά μόνο στην αρχή. Όπως θα δούμε, η συμμαχία αυτή δεν προχώρησε καλά. Να δούμε και το κενό μας. Η επανάσταση του Υψηλάντη αντιμετώπισε σοβαρές δυσκολίες.
Καταρχάς, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης ξεκίνησε από ρωσικό έδαφος μαζί με 200 ενόπλους, πέρασε τον ποταμό Προύθο, που ήταν το φυσικό σύνορο ανάμεσα στη Ρωσία και τη Μολδαβία, μπήκε στις παραδυνάβες ηγεμονίες και στις 24 Φεβρουαρίου του 1821 κήρυξε την Επανάσταση στο Ιάσιο της Βλαχίας, της σημερινής δηλαδή Ρουμανίας. Βλέπουμε το χάρτη. Ο Υψηλάντης ξεκίνησε από τη Ρωσία, από την περιοχή Κισινόβ με 200 ενόπλους, πέρασε τον ποταμό Προύθο, το φυσικό σύνορο δηλαδή ανάμεσα στη Ρωσία και τη Μολδαβία, και στις 24 Φεβρουαρίου στο Ιάσιο κήρυξε την Επανάσταση. Εκεί μοίρασε και την επαναστατική προκήρυξη, την προκήρυξη με την οποία καλούσε σε ξεσηκωμό τους κατοίκους των ηγεμονιών. Η προκήρυξη έχει τον τίτλο «Μάχου υπέρ πίστεως και πατρίδος», πολέμησε δηλαδή για την πίστη σου και για την πατρίδα σου. Αριστερά βλέπουμε τον Υψηλάντη να διαβαίνει τον ποταμό Προύθο και να πατάει στο έδαφος της Μολδαβίας. Ο Υψηλάντης ήταν, όπως βλέπουμε και στην εικόνα, μονόχειρας, είχε χάσει το χέρι του στους Ναπολεόντιους πολέμους, δηλαδή στον πόλεμο της Ρωσίας εναντίον του Ναπολέοντα. Να δούμε και τα κενά μας. Η Επανάσταση του Υψηλάντη αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα ήδη από τα πρώτα της στάδια. Πρώτο σημαντικό πρόβλημα, οι πλούσιοι Έλληνες των ηγεμονιών δεν ανταποκρίθηκαν θετικά. Είναι το πρώτο πρόβλημα, δεν βοήθησαν δηλαδή όσο περίμενε ο Υψηλάντης την επιχείρησή του, και δεύτερον, δεν προχωρούσε η στρατολόγηση. Δεν βρισκόντουσαν άνθρωποι όσοι χρειαζόντουσαν πρόθυμοι για να μπουν στο στράτευμα της φιλικής εταιρείας. Άλλο σημαντικό πρόβλημα ήταν ότι ο Τσάρος, από τον οποίο οι Έλληνες περιμένανε βοήθεια, όχι μόνο δεν βοήθησε, αλλά αποκήρυξε την Ελληνική Επανάσταση και επέτρεψε στους Τούρκους να μπουν στις ηγεμονίες για να καταστήλουν την Επανάσταση των Φιλικών. Θυμίζω ότι οι παραδυνάβες ηγεμονίες είχαν σχετική αυτονομία, είχαν ένα ιδιαίτερο καθεστώς, δεν υπήρχε εκεί τουρκικός στρατός, και για να περάσει στις ηγεμονίες τουρκικός στρατός έπρεπε να δώσει τη συγκατάθεσή του ο Τσάρος. Άλλη σημαντική δυσκολία ήταν ότι το γεγονός ότι ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος στο φανάρι, ο προκαθήμενος της χριστιανικής εκκλησίας, πιέστηκε από τον Σουλτάνο να αφορήσει τους Φιλικούς και να αποκηρύξει και αυτός την επανάστασή τους. Είναι ένα ζήτημα για το οποίο έχει προκληθεί μεγάλη συζήτηση ανάμεσα στους Έλληνες ιστορικούς, δεν μπορούμε εμείς εδώ να επεκταθούμε. Εδώ βλέπουμε τον Γρηγόριο τον Πέμπτο, τον Πατριάρχη της εποχής της Επανάστασης, ο οποίος όταν ξέσπασε η Επανάσταση στον κυρίως ελλαδικό χώρο σκοτώθηκε, βασανίστηκε και σκοτώθηκε από τους Οθωμανούς. Άλλο σημαντικό πρόβλημα, η συμμαχία με τον Βλαντιμιρέσκου, η οποία, όπως είπαμε, δεν είχε καλή έκβαση. Ο Βλαντιμιρέσκου θεωρήθηκε προδότης από τους Φιλικούς και εκτελέστηκε από τους ίδιους. Να δούμε και τα κενά μας. Να πούμε ορισμένα πράγματα σχετικά με την εξέλιξη και την κατάληξη της Επανάστασης του Υψηλάντη. Παρά τις δυσκολίες που προαναφέραμε, ο Υψηλάντης συνέχισε κατά τους επόμενους μήνες τον αγώνα. Η κρίσιμη μάχη δόθηκε στο Δραγατσάνι της Ρουμανίας στις 7 Ιουνίου του 1821, όπου διακρίθηκε ιδιαίτερα ο Ιερός Λόγχος, μια στρατιωτική μονάδα που αποτελούνταν από εθελοντές σπουδαστές, από Έλληνες δηλαδή φοιτητές που προέρχονταν κυρίως από την Οδυσσό και τη Μολδοβλαχία. Στην εικόνα εδώ βλέπουμε τον Ιερό Λόγχο στα δεξιά να μάχεται στο Δραγατσάνι. Ο Ιερός Λόγχος συγκροτήθηκε από τον Αλέξανδρο Υψηλάντη εδώ στην περιοχή της Φοξάνης. Αποτελούνταν περίπου από 400 παλικάρια έτοιμα να θυσιάσουν τη ζωή τους για την πατρίδα. Η ονομασία ασφαλώς, Ιερός Λόγχος, μας θυμίζει τον Ιερό Λόγχο της αρχαίας Θήβας, ένα σώμα επίλεκτων στρατιωτών που διακρίθηκε ιδιαίτερα υπό την ηγεσία του στρατηγού Πελοπίδα στην αρχαιότητα. Ο Ιερός Λόγχος της φιλικής εταιρείας ιτήθηκε στη μάχη του Δραγατσανίου. Μπορούμε να καταλάβουμε και κάποιους από τους λόγους της ήττας, όπως μας τους δίνει η εικόνα. Βλέπουμε ότι στο Δραγατσάνι ο Ιερός Λόγχος κλήθηκε να πολεμήσει σε παιδινό έδαφος. Οι ιερολοχίτες αποτελούν πεζική μονάδα.
που πρέπει να αντιμετωπίσουν πεζί το τουρκικό ιππικό, ένα από τα ικανότερα και πιο περίφοβα ιππικά της εποχής. Ασφαλώς σε μία πεδιάδα το ιππικό διαθέτει το στρατηγικό πλεονέκτημα έναντι του πεζικού. Στα αριστερά της εικόνας, πάνω αριστερά, βλέπουμε το έμβλημα του Ιερού Λόχου, στην κορυφή διακρίνουμε πάλι το σταυρό, η αναφορά στο χριστιανισμό, και στη βάση του εμβλήματος βλέπουμε την νεκροκεφαλή με τα κόκαλα. Μας θυμίζει αυτό το φοβερό στίχο του Σολομού από τον εθνικό ύμνο, «Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά». Έτσι βλέπει ο Σολομός την ελευθερία να αναδύεται μέσα από τα κόκαλα των Ελλήνων. Μας θυμίζει ότι η ελευθερία είναι κάτι που κερδίζεται με αγώνες και με θυσίες, δεν μας χαρίζεται από κανέναν, παρά μόνο από τις ίδιες μας τις προσπάθειες. Μετά την ήττα του Ιερού Λόχου, ο Υψηλάντης καταφεύγει στην Αυστρία, από όπου ελπίζει ότι θα συνεχίσει να διευθύνει τις επιχειρήσεις. Εκεί όμως οι αρχές τον συλλαμβάνουν και τον θέτουν υπό περιορισμό μέχρι το 1827, οπότε θα πεθάνει προτού δει το όνειρό του να πραγματοποιείται. Το όνειρό του, δηλαδή το όνειρο της απελευθέρωσης της χώρας μας από τους Οθωμανούς. Ο τραγικός επίλογος της επανάστασης των Φιλικών στις ηγεμονίες θα γραφτεί λίγους μήνες αργότερα, όταν το εκστρατευτικό σώμα που έχει απομείνει υπό την ηγεσία του Γεωργάκη Ολύμπιου και του Ιωάννη Φαρμάκη θα καταφύγουν σε ένα μοναστήρι στη Ρουμανία, στη Μονή Σέκου. Η Μονή Σέκου διακρίνεται στο χάρτη, στο σημείο το οποίο κυκλώνω. Εκεί κατέφυγαν οι εναπομένοντες Φιλικοί, πολιορκήθηκαν από τους Οθωμανούς. Ο Γεωργάκης Ολύμπιος κλείστηκε στο μοναστήρι μαζί με συναγωνιστές του, έβαλε φωτιά στην πυρίτιδα και αυτοανατινάχθηκαν για να μην πέσουν στα χέρια του εχθρού. Ο Ιωάννης Φαρμάκης συνέχισε να αγωνίζεται, να αντιστέκεται για 2 ακόμη εβδομάδες, οπότε πιάστηκε αιχμάλωτος από τους Τούρκους και αποκεφαλίστηκε. Να δούμε και τα κενά μας. Έτσι ολοκληρώνεται η σύντομη παρουσίαση του έργου και της δράσης της Φιλικής Εταιρείας. Είδαμε ότι η επανάσταση των Φιλικών στις παραδουνάβιες ηγεμονίες εν τέλει ιτήθηκε. Πρόκειται όμως για μια ήττα ένδοξη, δεδομένου ότι ο εθνικός στόχος των Φιλικών πραγματοποιήθηκε. Πράγματι δηλαδή, σχεδόν ταυτόχρονα ξεσπάει η επανάσταση των Ελλήνων στο χώρο της κυρίως Ελλάδας, στην Πελοπόννησο, στη Στερεά αλλά και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Οπότε το έργο της Φιλικής Εταιρείας κρίνεται ως πολύ σημαντικό, ως έργο επαναστατικής αφύπνισης των Ελλήνων, μια αφύπνιση που θα οδηγήσει σταδιακά και στην απελευθέρωση της χώρας μας από τον Οθωμανικό ζυγό. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βιντεάκι μας. Μέχρι τότε σας εύχομαι καλό διάβασμα.